Yes. Got it. Okay, got it. Welcome to the prayer of the Rosary on this day that we join the World Priest Global Rosary Relay for the sanctification of priests. The World Priest Annual Global Rosary Relay for the sanctification of priests idea is a simple one. Each of the participating prayer locations worldwide prays an allocated mystery of the Rosary at a set time on this special day of prayer, which is an actual relay in real time, prayed in thanksgiving to God for our priests, and to implore the protection and loving care of Our Lady, Mother of all priests, for all her priestly sons. With the coming of midnight on this day, 7 June 2024, the entire world by then will have been encircled in prayer once again for our priests on this annual Global Rosary Relay Day. The Holy Father sends his apostolic blessing as he asks you to convey his cordial greetings to all taking part in the 24-hour Rosary Relay for priests. With great affection and appreciation for priests, His Holiness commends them and those joining in this event to the loving intercession of Our Lady of the Rosary, and willingly imparts his apostolic blessing as a pledge of grace and peace. Cardinal Pietro Parolin, Secretary of State. We received the Rosary from the prayer location of Our Lady of the Lakes Church, Diocese of Lafayette in the United States, where they prayed the luminous mysteries. We are the group Let's Pray the Rosary Together. Recemos juntos el Rosario, and we'll be praying the sorrowful mysteries from Greece. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Αμήν. Προσευχή παγκόσμια του Ροδαρίου για την αγιοσύνη των ιερέων. Παρασκευή 7 Ιουνίου 2024. Καλώς ήρθατε στην προσευχή του Ροδαρίου αυτή την ημέρα. Όλοι είμαστε ενωμένοι σε μια παγκόσμια αλυσίδα του Ροζαρίου για την αγιοσύνη των ιερέων, για τον αγιασμό των ιερέων μας. Το ετήσιο Παγκόσμιο Ροσάριο, η Ένωση του Παγκοσμίου Ετησίου Ροζαρίου, World Priest Annual Global Rosary Relay, για τον αγιασμό των ιερέων, βασίζεται σε μια απλή ιδέα. Κάθε ένας από τους συμμετέχοντες στην προσευχή, σε όλο τον κόσμο, προσεύχεται ένα μυστήριο το οποίο αντιστοιχεί στην ημέρα του Ροδαρίου, και αυτή την ιδιαίτερη μέρα, η οποία που αντιστοιχεί στον πραγματικό χρόνο του γεωγραφικού πλάτους και μήκους, δίνοντας μία ευχαριστήρια προσευχή στον Θεό για τους ιερείς και μία προσευχή, μία οικεσία για την προστασία και την αγάπη της Παναγίας προς αυτούς. Η Παναγία είναι η μητέρα όλων των ιερέων και έχει σαν παιδιά της όλους τους ιερείς και αυτούς οι οποίοι πρόκειται να γίνουν ιερείς. Με το που θα έρθει, με τον ερχομό του 12 η ώρα τα μεσάνυχτα αυτής της ημέρας, 7 Ιουνίου 2024, όλος ο κόσμος θα έχει δημιουργήσει μία αλυσίδα προσευχής για τους ιερείς μας σε αυτό το ετήσιο Παγκόσμιο Ροδάριο. Ο Άγιος Πατέρας στέλνει την ευλογία του και ζητάει να είσαστε όλοι μαζί με τις εγκάρδιες ευχές σας σε αυτό το 24ωρο ροδάριο για τους ιερείς, με πολύ μεγάλη αγάπη και εκτίμηση για τους ιερείς σας. Η αγιοσύνη του ζητάει όλοι να είμαστε ενωμένοι σε αυτό το γεγονός και να ζητήσουμε την μεσητεία της Αγίας Μητέρας του Ροδαρίου να μας στείλει την αποστολική της ευλογία σαν ένα δώρο χάρις και ειρήνης. Καρδινάλιος Πιέτρο Παρολίν, γραμματέας του κράτους
του Βατικανού. Μας έχει στείλει και δεχτήκαμε το ροζάριο για την προσευχή από την εκκλησία Our Lady of the Lakes Church, Diocese of Lafayette in the United States. Από την Αμερική, την εκκλησία, η Παναγία των Λιμνών, της εκκλησίας των Λιμνών Lafayette, όπου αυτοί προσεύχονται αντίστοιχα τα φωτεινά μυστήρια. Είμαστε το group Recemos Juntos el Rosario and we'll be praying the sorrowful mysteries from Greece. Είμαστε το group, προσευχόμαστε όλοι μαζί με το ροδάριο και θα προσευχηθούμε με τα λυπηρά μυστήρια από την Ελλάδα. Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Τώρα προχωράμε με το σύμβολο της πίστεως, το σύμβολο των Αποστόλων. Πιστεύω στον Θεό, Πατέρα Παντοδύναμο, πλάστη του ουρανού και της γης, και στον Ιησού Χριστό, τον μονογενή του Υιό και Κύριό μας, ο οποίος συνελήφθη από το Άγιο Πνεύμα, ενσαρκώθηκε από την Παρθένο Μαρία, κατέβηκε στη γη, έπαθε επί Ποντίου Πιλάτου, σταυρώθηκε, πέθανε και τάφηκε. Κατέβηκε στον Άδη και αναστήθηκε την τρίτη ημέρα και κάθισε στα δεξιά του Θεού Πατέρα του Παντοδύναμου. Πιστεύω στο Άγιο Πνεύμα, στην Αγία Καθολική Εκκλησία, στην κοινωνία των Αγίων, στην Ανάσταση των νεκρών και στη ζωή την αιώνια. Αμήν. Πάτερ ημών, ο εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου, ως τον ουρανό και επί της γης. Τον άρτον των επιούσιων δώσει μην σήμερον, και άφεση μην τα οφειλήματα ημών, ως και ημείς αφίεμεν τις οφειλέτες ημών. Και μη εις ενέγγις ημάς εις πειρασμών, αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. Χαίρε Μαρία και χαριτωμένη, ο Κύριος είναι μαζί σου. Ευλογημένη εσύ μεταξύ των γυναικών και ευλογημένος ο καρπός της κοιλίας σου, Ιησούς. Αγία Μαρία Θεοτόκε, παρακάλα για μας τους αμαρτωλούς, τώρα και την ώρα του θανάτου μας. Αμήν. Χαίρε Μαρία και χαριτωμένη, ο Κύριος είναι μαζί σου. Ευλογημένη εσύ μεταξύ των γυναικών και ευλογημένος ο καρπός της κοιλίας σου, ο Ιησούς. Αγία Μαρία Θεοτόκε, παρακάλει για μας τους αμαρτωλούς, τώρα και στην ώρα του θανάτου μας. Αμήν. Χαίρε Μαρία και χαριτωμένη, ο Κύριος είναι μαζί σου. Ευλογημένη εσύ μεταξύ των γυναικών και ευλογημένος ο καρπός της κοιλίας σου, ο Ιησούς. Αγία Μαρία Θεοτόκε, παρακάλει για μας τους αμαρτωλούς, τώρα και στην ώρα του θανάτου μας. Αμήν. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Στο πρώτο λυπηρό μυστήριο θα μελετήσουμε την προσευχή του Ιησού στον κήπο των ελαιών. First, Πάτερ ημών, sorrowful mystery, the agony in the garden. Primer misterio doloroso, la oración de Jesús en el huerto. Πάτερ ημών εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου. Ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου, ως εν ουρανό και επί της γης. Τον άρτον ημών των επιούσιων, δώσει μην σήμερον, και άφεση μην τα οφειλήματα ημών, ως και ημείς αφίεμεν τις οφειλέτες ημών. Και μη εις ενέγγις ημάς εις πειρασμών, αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. Χαίρε Μαρία και χαριτωμένη, ο Κύριος είναι μαζί σου. Ευλογημένη εσύ εν γυναιξί και ευλογημένος ο καρπός της κοιλίας σου, Ιησούς. Αγία Μαρία Θεοτόκε, παρακάλα για μας τους αμαρτωλούς, τώρα και την ώρα του θανάτου μας. Αμήν. Χαίρε Μαρία και χαριτωμένη, ο Κύριος είναι μαζί σου. Ευλογημένη εσύ μεταξύ των γυναικών και ευλογημένος ο καρπός της κοιλίας σου, Ιησούς. Αγία Μαρία Θεοτόκε, παρακάλει για μας τους αμαρτωλούς, τώρα και την ώρα του θανάτου μας. Αμήν. Χαίρε Μαρία και χαριτωμένη, ο Κύριος είναι μαζί σου. Ευλογημένη εσύ μεταξύ των γυναικών και ευλογημένος ο καρπός της κοιλίας σου, Ιησούς. Αγία Μαρία Θεοτόκε, παρακάλει για μας τους αμαρτωλούς, τώρα και την ώρα του θανάτου μας. Αμήν. Χαίρε Μαρία και χαριτωμένη, ο Κύριος είναι μαζί σου.
Ευλογημένη εσύ μεταξύ των γυναικών και ευλογημένος ο καρπός της κοιλίας σου Ιησούς. Αγία Μαρία Θεοτόκε, παρακάλει για μας τους αμαρτωλούς, τώρα και την ώρα του θανάτου μας. Αμήν. Χαίρε Μαρία και χαριτωμένη, ο Κύριος είναι μαζί σου. Ευλογημένη εσύ μεταξύ των γυναικών και ευλογημένος ο καρπός της κοιλίας σου Ιησούς. Αγία Μαρία Θεοτόκε, παρακάλει για μας τους αμαρτωλούς, τώρα και την ώρα του θανάτου μας. Αμήν. Χαίρε Μαρία και χαριτωμένη, ο Κύριος είναι μαζί σου. Ευλογημένη εσύ μεταξύ των γυναικών και ευλογημένος ο καρπός της κοιλίας σου Ιησούς. Αγία Μαρία Θεοτόκε, παρακάλει για μας τους αμαρτωλούς, τώρα και την ώρα του θανάτου μας. Αμήν. Χαίρε Μαρία και χαριτωμένη, ο Κύριος είναι μαζί σου. Ευλογημένη εσύ μεταξύ των γυναικών και ευλογημένος ο καρπός της κοιλίας σου Ιησούς. Αγία Μαρία Θεοτόκε, παρακάλει για μας τους αμαρτωλούς, τώρα και την ώρα του θανάτου μας. Αμήν. Χαίρε Μαρία και χαριτωμένη, ο Κύριος είναι μαζί σου. Ευλογημένη εσύ μεταξύ των γυναικών και ευλογημένος ο καρπός της κοιλίας σου Ιησούς. Αγία Μαρία Θεοτόκε, παρακάλει για μας τους αμαρτωλούς, τώρα και την ώρα του θανάτου μας. Χαίρε Μαρία και χαριτωμένη, ο Κύριος είναι μαζί σου. Ευλογημένη εσύ μεταξύ των γυναικών και ευλογημένος ο καρπός της κοιλίας σου Ιησούς. Αγία Μαρία Θεοτόκε, παρακάλει για μας τους αμαρτωλούς, τώρα και την ώρα του θανάτου μας. Αμήν. Χαίρε Μαρία και χαριτωμένη, ο Κύριος είναι μαζί σου. Ευλογημένη εσύ μεταξύ των γυναικών και ευλογημένος ο καρπός της κοιλίας σου Ιησούς. Αγία Μαρία Θεοτόκε, παρακάλει για μας τους αμαρτωλούς, τώρα και την ώρα του θανάτου μας. Αμήν. Χαίρε Μαρία και χαριτωμένη, ο Κύριος είναι μαζί σου. Ευλογημένη εσύ μεταξύ των γυναικών και ευλογημένος ο καρπός της κοιλίας σου Ιησούς. Αγία Μαρία Θεοτόκε, παρακάλει για μας τους αμαρτωλούς, τώρα και την ώρα του θανάτου μας. Αμήν. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ω Ιησού μου, σώσε μας από τις φλόγες της κολάσεως, οδήγησε όλους στον ουρανό και ιδιαίτερα αυτούς οι οποίοι έχουν περισσότερη ανάγκη από το έλεος σου. Αμήν. Ιερή καρδιά του Ιησού, σε σένα εμπιστεύομαι. Αμήν. Second Στο δεύτερο sorrowful mystery, the scourging at the pillar. Segundo misterio doloroso, la flagelación del Señor. Στο δεύτερο λυπηρό μυστήριο θα μελετήσουμε τη μαστίγωση του Ιησού. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad así en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. Y no nos dejes caer en tentación, mas líbranos del mal. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios,
ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendito tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Oh Jesús mío, perdona nuestros pecados, líbranos del fuego del infierno, lleva al cielo a todas las almas, especialmente a las más necesitadas de tu misericordia. Sagrado Corazón de Jesús, en vos confío. Αμήν. Στο τρίτο λυπηρό μυστήριο μελετάμε τη στέψη του Ιησού με το ακάνθινο στεφάνι. Third sorrowful mystery, the crowning with thorns. Tercer misterio doloroso, la coronación de espinas. Πάτερ ημών ο εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου. Ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου, ως εν ουρανό και επί της γης. Τον άρτον ημών των επιούσιων δώσιμην σήμερον, και άφησιμην τα οφειλήματα ημών, ως και εμείς αφιέμεν τις οφειλέτες ημών, και μη ενέγγις ημάς εις πειρασμόν, αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. Χαίρε Μαρία και χαριτωμένη, ο Κύριος είναι μαζί σου. Ευλογημένη εσύ μεταξύ των γυναικών και ευλογημένος ο καρπός της κοιλίας σου Ιησούς. Αγία Μαρία Θεοτόκε, παρακάλει για μας τους αμαρτωλούς, τώρα και στην ώρα του θανάτου μας. Αμήν. Χαίρε Μαρία και χαριτωμένη, ο Κύριος είναι μαζί σου. Ευλογημένη εσύ μεταξύ των γυναικών και ευλογημένος ο καρπός της κοιλίας σου Ιησούς. Αγία Μαρία Θεοτόκε, παρακάλει για μας τους αμαρτωλούς, τώρα και στην ώρα του θανάτου μας. Αμήν. Χαίρε Μαρία και χαριτωμένη, ο Κύριος είναι μαζί σου. Ευλογημένη εσύ μεταξύ των γυναικών και ευλογημένος ο καρπός της κοιλίας σου Ιησούς. Αγία Μαρία Θεοτόκε, παρακαλεί για μας τους αμαρτωλούς, τώρα και στην ώρα του θανάτου μας. Αμήν. Χαίρε Μαρία και χαριτωμένη, ο Κύριος είναι μαζί σου. Ευλογημένη εσύ μεταξύ των γυναικών και ευλογημένος ο καρπός της κοιλίας σου Ιησούς. Αγία Μαρία Θεοτόκε, παρακαλεί για μας τους αμαρτωλούς, τώρα και στην ώρα του θανάτου μας. Αμήν. Χαίρε Μαρία και χαριτωμένη, ο Κύριος είναι μαζί σου. Ευλογημένη εσύ μεταξύ των γυναικών και ευλογημένος ο καρπός της κοιλίας σου Ιησούς. Αγία Μαρία Θεοτόκη, παρακάλει για μας τους αμαρτωλούς, τώρα και στην ώρα του θανάτου μας. Αμήν. Χαίρε Μαρία και χαριτωμένη, ο Κύριος είναι μαζί σου. Ευλογημένη εσύ μεταξύ των γυναικών και ευλογημένος ο καρπός της κοιλίας σου Ιησούς. Αγία Μαρία Θεοτόκε, παρακάλει για μας τους αμαρτωλούς, τώρα και στην ώρα του θανάτου μας. Αμήν. Χαίρε Μαρία και χαριτωμένη, ο Κύριος είναι μαζί σου. Ευλογημένη εσύ μεταξύ των γυναικών και ευλογημένος ο καρπός της κοιλίας σου Ιησούς. Αγία Μαρία Θεοτόκε, παρακαλεί για μας τους αμαρτωλούς, τώρα και στην ώρα του θανάτου μας. Αμήν. Χαίρε Μαρία και χαριτωμένη, ο Κύριος είναι μαζί σου. Ευλογημένη εσύ μεταξύ των γυναικών και ευλογημένος ο καρπός της κοιλίας σου Ιησούς. Αγία Μαρία Θεοτόκε, παρακαλεί για μας τους αμαρτωλούς, τώρα και στην ώρα του θανάτου μας. Αμήν. Χαίρε Μαρία και χαριτωμένη, ο Κύριος είναι μαζί σου. Ευλογημένη εσύ μεταξύ των γυναικών και ευλογημένος ο καρπός της κοιλίας σου Ιησούς. Αγία Μαρία Θεοτόκε, παρακαλεί για μας τους αμαρτωλούς, τώρα και στην ώρα του θανάτου μας. Αμήν. Χαίρε Μαρία και χαριτωμένη, ο Κύριος είναι μαζί σου. Ευλογημένη εσύ μεταξύ των γυναικών και ευλογημένος ο καρπός της κοιλίας σου Ιησούς. Αγία Μαρία Θεοτόκε, παρακαλεί για μας τους αμαρτωλούς, τώρα και στην ώρα του θανάτου μας. Αμήν. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, Νυν και και νυν αεί στους αιώνας των αιώνων. Αμήν.
«Ω Ιησού μου, συγχώρεσε τις αμαρτίες μας, διαφύλαξε μέσα από τη φωτιά της κόλασης και οδήγησε στον ουρανό όλες τις ψυχές, ιδιαίτερα εκείνες που έχουν μεγαλύτερη ανάγκη από το έλεος σου. Αμήν. Αμήν. Ιερή καρδιά του Ιησού, σε σένα εμπιστεύομαι». Σε σένα πιστεύω. Στο τέταρτο λυπηρό μυστήριο μελετάμε την πορεία του Ιησού προς το Γολγοθά με το βαρύ φορτίο του Σταυρού. Πάτερ ημών εν Fourth της ουρανής. sorrowful mystery, the carrying of the cross. Cuarto misterio doloroso. Jesús cargó con la cruz a cuestas al monte Calvario. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, lead all souls to heaven, especially those in most need of your mercy. Amen. Αμήν. Στο πέμπτο λυπηρό μυστήριο θα μελετήσουμε τη σταύρωση και το θάνατο του Ιησού στο Σταυρό. Fifth sorrowful mystery, the crucifixion. Quinto misterio doloroso, la crucifixión y muerte de nuestro divino Redentor. Pater noster qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus nunc, et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus nunc, et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus nunc, et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus nunc, et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus nunc, et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus nunc, et in hora mortis nostre. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancti, sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Domini Iesu, dimeter nobis debita nostra, salva nos ab igni inferni, perduc in caelum omnes animas, presertim eas quae misericordia tue maxime indigent. Amen. Χαίρε Δέσποινα, μητέρα πολυεύσπλαχνη, ζωή, χαρά και ελπίδα μας χαίρε. Εσένα οικετεύουμε εμείς τα εξόριστα τέκνα της Εύας. Σε σένα καταφεύγουμε θρηνώντας και κλαίγοντας αυτή την κοιλάδα των δακρύων. Εσύ λοιπόν, συνήγορέ μας, στρέψε προς εμάς το βλέμμα σου το ευσπλαχνικό και μετά από αυτή την εξορία δείξε μας τον Ιησού, τον ευλογημένο καρπό της κοιλίας σου. Εσύ που είσαι σπλαχνική και φιλόστοργη, γλυκιά Παρθένε Μαρία. O God, whose only begotten Son, by his life, death, and resurrection, has purchased for us the rewards of eternal life, grant, we beseech thee, that meditating upon these mysteries of the most holy rosary of the Blessed Virgin Mary, we may imitate what they contain and obtain what they promise. Through the same Christ our Lord. Amen. In the name of the Father, of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. We now Κύριε Ιησού, the special prayer written by His Holiness Benedict XVI for priests. Κύριε Ιησού Χριστέ, μεγάλε και αιώνια αρχιερέα, εσύ που θυσιάστηκες στον Πατέρα, στο βωμό του Σταυρού και μέσω του Αγίου Πνεύματος έκανες τους ιερείς κοινωνούς στη λυτρωτική σου θυσία, άκουσε τις προσευχές για τον αγιασμό των ιερέων μας. Ευδόκησε, Κύριε, ώστε όσοι έχουν ταχθεί στο μεγάλο μυστήριο της ιεροσύνης να είναι σύμφωνοι με τις εντολές σου. Κάνε ώστε να κηρύσουν με αγνή καρδιά και καθαρή συνείδηση το Ευαγγέλιο. Κάνε τους ποιμένες σύμφωνα με τη δική σου καρδιά, αφοσιωμένους σε σένα και στην Εκκλησία, να είναι φωτεινά παραδείγματα μιας αγνής και φωτισμένης ζωής, ώστε όλοι οι ιερείς και το πίμνιο που τους έχεις εμπιστευθεί να είναι στην πληρότητα της αιώνιας ζωής, εκεί που ζεις και βασιλεύεις με τον Πατέρα και το Άγιο Πνεύμα. Ένας και μοναδικός Θεός στον αιώνα των αιώνων. Αμήν. Amen. Next year, the Global Rosary Relay will be on Friday, June 27. We now spiritually send the Rosary Relay to the next prayer location, which is St. Paul's Cathedral Church in Tirana, Albania, where they will pray the joyful mysteries. We thank you for joining us. Σας ευχαριστούμε. Την επόμενη χρονιά του χρόνου το ροδάριο θα είναι στις 27 Ιουνίου και τώρα θα στείλουμε στα Τύρανα την νοερά τις προσευχές μας. Σας ευχαριστούμε. Ο Θεός να σας ευλογεί.